ξενοδοχείο. Από εδώ πέρα ανεβήκαμε, από εδώ πέρα. Αλλά τώρα είναι κλειστά, οπότε θα πάμε από δύο εξόδους, όλοι μαζί. Από αυτές τις εξόδους εδώ που είμαστε όλοι συναυτισμένοι στη συνέχεια. Δηλαδή βάζουν τον κόσμο να περάσει από μία έξοδο, όλος μαζί. Και δημιουργείται αυτό και δημιουργείται. Αυτό εδώ το χάος. Κλασικό. Σαντορίνη. Ένα νησί με πάρα πολλές ομορφιές και απέσιο, το χειρότερο μάλλον οδικό δίκτυο όλων των νησιών της Ελλάδας. Μία φορά θυμάμαι τη φίλη μου την Κλέρη να προσπαθεί να εκμεύσει από τον Γιάννη πώς περάσαμε στη Σαντορίνη τον μήνα που ήμασταν εδώ το 2017. Και συνεχώς το μόνο που έλεγε ο Γιάννης τότε ήταν ωραία, αλλά χάλια οδικό δίκτυο. Τώρα αυτό είναι νέφος, απλό, σύννεφα ή έχει να κάνει με τις φωτιές από όλη την Ελλάδα, ας πούμε. Πολύ περίεργο. Μια άκρη. Στη Σαντορίνη, ως γνωστό, δεν έχει καμία παραλία. Μην πει κανένας ότι έχει. Αν το πει κάποιος, σημαίνει ότι είναι από βουνό και δεν ξέρει. Αλλά έχει πάρα πολύ ωραίο κρασί. Καταπληκτική φάβα και υπέροχα ντοματίνια. Προς το παρόν έχει έρθει εδώ ένας άνθρωπος από το ξενοδοχείο και μας βοηθάει με το κουβάλιμα. Το βάζουν σε αυτό το καρότσι. Για να δούμε, λογικά θα έχουν βρει αποδοτικό τρόπο για να κάνουν όλα αυτά τα κουβαλήματα πάνω κάτω με τόσες σκάλες. Θα καταλάβετε τώρα που θα φτάσουμε. Εμείς το έχουμε δει από το Google Earth. Λοιπόν, μας παίρνει ο αέρας εδώ. Να δούμε τις ικανότητες του μικροφόνου να κόβει τον αέρα και να βγάζει βίντεο. Ηρακλής, τα πήρε όλα. Σύμφωνας. Παιδιά, εδώ είναι που θα γίνει το live σε αυτό το χώρο με τη συνοδεία του Sunset. Εδώ είναι η καλτέρα και όπως κατεβαίνουμε εδώ αυτά τα 2-3 σκαλάκια, κατεβαίνουμε από εδώ. Εδώ είναι το δωμάτιο. Βάσια. Γεια σας! Το δωμάτιό μας. Κοιτάξτε τι ωραία που έχουν βάλει τις πέτρες εδώ πέρα. Για σκίαστρο. Και παρόλα αυτά είναι και πολύ δροσερά, παρόλο που η βράχη είναι μαύρη. Έριξες έξω το μικρό... Τι ωραίο στρωμένο κρεβάτι. Εδώ είναι το κρεβάτι μας. Εδώ είναι η λάβα μας. Μίνι μπαρ καφέδες, τα ρούχα που μόλις τακτοποίησα, μπουρνούζια κτλ. Το γραφιάκι. Δεσκ. Και άλλα ράφια. Το μπάνιο. Να ανάψω τα φώτα. Τα κατάφερα. Το μπάνιο είναι εδώ. Πες και μέσα να το δεις. Το ντους, το οποίο έχει συνέχεια, εδώ, δηλαδή κάνεις ντους, μετά πηγαίνεις εδώ να στεγνώσεις. Είναι βραχής βασικά. Αφού είσαι βρεγμένος από το ντους, ή κάνεις εδώ πανάκι και βγαίνεις κατευθείαν έξω και μετά κάθεσαι και στεγνώσεις και μαυρίζεις. Αυτά παιδιά, να και ο καμεραμάν, ο ήρωας πίσω από την κάμερα. Λοιπόν, είμαστε στο ξενοδοχείο Grace, όπου μένουμε κιόλας. Και εδώ αύριο στο Santoro Restaurant, το οποίο είναι κάτω, θα
κάνουμε το event, το food pairing event με κρασιά. Εδώ θα είναι ο χώρος που θα στηθούμε. Την πισίνα θα την επισκεφτούμε αργότερα, μόλις τελειώσουμε αυτό το βίντεο που κάνουμε. Λοιπόν, κάναμε τώρα το Beauty of the Day. Κάνα 2-3 από αυτά δηλαδή. Ούτε ξέρω πώς έχουμε κάνει. Και ετοιμαζόμαστε να ξεκουραστούμε και μάλλον να βγούμε βόλτα, δεν ξέρω, ανάλογα στις αντοχές. Δεν έχουμε κοιμηθεί και πάρα πολύ. Βάση, τι έχεις να πεις? Ότι το Άικος ταιριάζει πάρα πολύ με το σύνολο, το Sequin της Έλενας. Τέλεια. Πηγαίνουμε να φάμε κάτι στο εστιατόριο Ταβέρνα, μου είπε η Στεφανία, με παραδοσιακές σαντορινέικες γεύσεις. Το οποίο... Ταβέρνα, δηλαδή. Όχι, μεταξύ μας λέγεται. Μεταξύ μας λέγεται. Και πήρα τηλέφωνο για κράτηση και δεν έχουν τίποτα ούτε σήμερα. Γέλασε η κοπέλα στο τηλέφωνο, πάρα πολύ ευγενική και γλυκιά. Αλλά ούτε και αύριο το βράδυ. Είπανε όμως ότι ίσως για αύριο το μεσημέρι. Αλλά εμείς αύριο το μεσημέρι δεν μπορούμε να κάτσουμε να φάμε. Και ο Γιάννης ανησυχεί τώρα ότι θα περιμένουμε χωρίς να κάτσουμε. Μπορεί να γίνει και αυτό, όλα είναι πιθανά. Αλλά επειδή είχε αέρα στη Σαντορίνη, μου είπε η κοπέλα ότι δεν προσγειώθηκαν κάποια αεροπλάνα και το μάθαμε και από το ξενοδοχείο αυτό το πρωί. Οπότε ας προσπαθήσουμε να πάμε να φάμε εκεί. Δεν θα έχει ένα τραπέζι για 2 άτομα. Και στη χειρότερη, αν δεν έχει, στη χειρότερη θα πάμε να φάμε κάπου αλλού. Αλλά εγώ θέλω να δοκιμάσω αυτό το εστιατόριο, γιατί έχω ακούσει τα καλύτερα και για να είναι τόσο τίγκα, κάποιος λόγος υπάρχει προφανώς.
Παιδιά, έχουμε ξανάρθει σε αυτό το εστιατόριο το 2018. Γιάννη. Ναι, εγώ θυμάμαι ότι δεν είχαν τραπέζι και φύγαμε. Εγώ δεν θυμάμαι κάτι τέτοιο, θυμάμαι να τρώμε. Αλλά αν είχαμε φάει, δεν θα το θυμόμουν σαν τρελή, θα έκανα. Δεν είχαν τραπέζι και γενικά ήταν πολύ δύσκολο να βρούμε τραπέζι και φύγαμε. Νομίζω αυτό. Για να δούμε, θα είμαστε τυχεροί αυτή τη φορά. Αφού μας είπαν στο τηλέφωνο δεν έχουμε τραπέζι, δεν ξέρω καν γιατί ήρθαμε. Λοιπόν, το 2017 το καλοκαίρι που γνωριστήκαμε με τον Γιάννη στη Μύκονο, όπως σας έχουμε πει και τα λοιπά, μετά ο Γιάννης ήρθε στη Σαντορίνη για να δουλέψει skipper και με κάλεσε εδώ. Οπότε ήρθα και εγώ εδώ, άφησα τη Μύκονο και εδώ μπλέξαμε, ήρθα για ναύτης και για μαγείρισα στο σκάφος. Και μας είχαν πει τότε, γιατί έψαχνα εγώ σε τι εστιατόριο να έρθω να φάω που να έχει έτσι παραδοσιακές συνταγές κτλ. Μας είπαν να πάτε στο μεταξύ μας. Ήρθαμε, μεταξύ μας ήρθαμε και τελικά ήταν μεσημέρι και παρόλα αυτά δεν είχε τίποτα. Και περιμέναμε και τελικά δεν είχε τραπέζι. Έρχεται η αδερφή μου πέρυσι και μου λέει τώρα, αφού θα πάτε στην Σαντορίνη και τον Grace, ελάτε μου λέει από το μεταξύ μας να φάτε και οπωσδήποτε να κάνετε κράτηση. Και ερχόμαστε, πήρα τηλέφωνο και μου είπαν ότι δεν έχει τραπέζι και τώρα πάλι περιμένουμε. Και θυμηθήκαμε ότι έχουμε ξανάρθει. Φοβερό. Για να δούμε τα καταφέρουμε σήμερα. Χαμός γίνεται. Και ξαφνικά την μια στιγμή η τύχη μας αλλάζει και έχουμε 1, 2, 3 τραπέζια και εμείς θέλουμε αυτό που είναι το λιγότερο έτοιμο. Πάμε. Να καθίσουμε. Μπορούμε να καθίσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Το συγκεκριμένο εστιατόριο παίρνει 10 με τόνο, ως τώρα δηλαδή, στην εξυπηρέτηση. Δεν έχω δει πιο φιλικό προσωπικό, καλοσυνάτο, γεμάτο όρεξη για δουλειά. Είναι σχεδόν σαν να δουλεύω, σαν να έχω έρθει να φάω, δεν ξέρω, στα Teletubbies. Bobo Masters. Μπορούμε. Κάπως έτσι το νιώθω. Εσύ, Βασιά? Τίποτα. Φαίνεται ότι έχει καλό φαγητό. Οι άνθρωποι χαίρονται που δουλεύουν εδώ. Χαίρονται οι πελάτες που έρχονται και οι guests που τρώνε αυτό το φαγητό. Και γενικά υπάρχει μια χαρούμενη ατμόσφαιρα γιατί όλο αυτό αποφέρει κιόλας, έτσι φαντάζομαι. Και ναι, είναι όντως φοβερά ευγενική και πραγματικά. Εκεί το μυαλό σου, τα λεφτά να αποφέρει κατευθείαν. Πάντα αυτό είναι. Τι να πω. Τι δουλεύει κανεί τζάμπα? Ξέρεις κανένα να δουλεύει τζάμπα τους από εμάς? Κατά ύφη 4 τυριών με σόσο από βατόμουρο, φάβα Σαντορίνης και σαλάτα με ξινότυρο από ό,τι βλέπω, παξιμάδι, κριτική. Διάφορα μέσα ωραία πράγματα. Κεμπάπ από μοσχάρι, αρνί και χοιρινό. Για να δούμε. Αποτελέσματα πανελλαδικών στο 4. Φύλαμε, σαλπάρι και χάνει. Θα το ξεχάσουμε. Δεν έχω όσφρηση, αλλά αυτό σαν να το μύρισα είναι. Από εμάς λέει welcome ρακί. Από εμάς τώρα μας φέρει ένα cheesecake το οποίο είναι φρεσκότατο και πάλι Kevin Santos. Δηλαδή τι άλλο να πεις? Γιάννη. Τίποτα. Τώρα τρώμε. Δεν λέμε τίποτα άλλο. Χτύπησες. Χτύπησα. Πάντα έτσι γινότανε στο θρανείο. Αυτό είναι ένα παλιό θρανείο, αλλά εγώ έχω υπάρξει μαθήτρια σε φροντιστήριο Αγγλικών με ίδιο θρανείο, λίγο πιο μοντέρνο, ας πούμε, πιο μοντέρνο ξύλο με λαμίνι, είναι κανονικό. Γιατί έχουμε τέτοια θρανεία στα σχολεία και αυτές τις καρέκλες ξύλινες, για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό? Γιαγιά, δεν έχουμε άρα τέτοια θρανεία. Έχουμε ξύλινη καρέκλα ακόμα στο δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο. Γιατί? Για να σπάει στην κατάληψη. Γιατί συμβαίνει αυτό? Μέλι, μαρμελάδα χλάδι και μαρμελάδα βερίκου. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το γιαούρτι μας είναι κοτζιμπέρι, στρόμπερι σος και αμύγδα. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα το πρωί
Κοιμηθήκαμε σχετικά νωρίς και ξυπνήσαμε νωρίς. Ήρθαμε στην πισίνα εδώ του ξενοδοχείου, φάγαμε πρωινό, όπως βλέπετε. Και μετά ξαναγυρίσαμε στο δωμάτιο και πέσαμε για ύπνο γιατί ήμασταν πτώματα. Σήμερα είναι το live και έτσι ήρθαμε αφού ξυπνήσαμε ξανά και πίνουμε το καφεδάκι μας και τρώμε μια φρουτοσαλάτα και απολαμβάνουμε την παραλία. Το 2017 ήμουνα στο νησί αυτό για σκύπρ για 1 μήνα περίπου. Συνολικά έκανα 5 μόνο ναύλα και η δουλειά των σκαφών εδώ στη Σαντορίνη είναι πολύ συγκεκριμένη. Εδώ από πίσω, εδώ, είναι η Βλυχάδα, είναι η μαρίνα που είναι τα σκάφη που λιμανίζονται στο νησί. Και ξεκινάει η βόλτα από εκεί, περνάει εδώ, έχει κάποιες παραλίες από πίσω, είναι οι μοναδικές νομίζω παραλίες της Σαντορίνης. Η μαύρη, η λευκή, η κόκκινη είναι αναλόγως τα τυχώματα και τα χρώματα που έχει το ηφαιστειογενές εκεί, η ίζημα που έχει χτιστεί όλο αυτό το νησί γενικά. Για όποιους δεν ξέρουν, η Σαντορίνη είναι ηφαίστειο. Είναι ο κρατήρας ενός ηφαιστείου που εξεράγει πριν πολλά χρόνια. Και είναι ενεργό ακόμα. Λοιπόν, η βόλτα λοιπόν πάει έτσι πλάγια γύρω κάτω από εκεί, πίσω από εκείνη την στεριά. Φτάνει στην άκρη εδώ και κάπου εδώ στην άκρη, σε αυτό περίπου το σημείο εδώ από πίσω, είναι ένας βράχος στο σχήμα ενός Ινδιάνου, μια πρωτομία ας πούμε. Μια πρωτομία σε προφίλ ενός Ινδιάνου. Ναι, από μια συγκεκριμένη γωνία αν το κοιτάξεις φαίνεται σαν πρόσωπο. Έχει την καμψίμη του χλωμό πρόσωπο. Όχι το χλωμό, είναι του Ινδιάνου το πρόσωπο. Παρεμπιπτόντως το έχει φτιάξει φύση αυτό και δεν είναι κάτι που έχει σκαλίσει κάποιος, δεν είναι γλυπτό δηλαδή, είναι αποτέλεσμα της φύσης. Κάνουμε τον κύκλο από εκεί και μετά ερχόμαστε στο κέντρο του ηφαιστείου. Αυτό εδώ λέγεται καλντέρα και εδώ στο κέντρο είναι το κέντρο του ηφαιστείου που έχει τις θερμές πηγές με τα αιματικά νερά και εδώ έρχονται τα σκάφη και βουτάνε όλοι στα νερά. Εκεί απέναντι είναι ένα μικρό νησάκι. Δεν θυμάμαι. Σκέψου ότι αυτό είναι για να κάνουμε ξενάγηση στους ανθρώπους, αλλά δεν θυμάμαστε τα μισά μετά. Νομίζω το λένε Ασπρονήσι. Μπορεί να το λένε Ασπρονήσι, κάτι τέτοιο θυμάμαι. Ή Δρακονήσι ή Ασπρονήσι. Και απέναντι εδώ έχει την Θηρασιά ή Θηρασία, που είναι ένα μικρό νησί ουσιαστικά. Και το υπόλοιπο είναι η Βάσια. Δεν μπορώ να το δείξω από πίσω από τη Βάσια. Αυτό, και είναι απέναντι. Ουσιαστικά είναι κύκλος, δηλαδή είναι η περίμετρος. Εδώ στην ομορφιά και νομίζω σε καμιά ώρα ξεκινάμε το στήσιμο για το live σήμερα. Όχι. Και 8 η ώρα θα ξεκινήσουμε να τραγουδάμε και θα είναι και πολύ όμορφα γιατί θα έχει και το sunset από πίσω, οπότε λογικά κάπου θα βάλουμε την κάμερα να σας δείξουμε πλάνα και από αυτό.